Γεια σας! Προχωράμε και πάμε προς το φροντιστήριό μας και θέλουμε να σας μιλήσουμε για κάποια πράγματα. Ναι. Το πρώτο μας θέμα είναι το κλείσιμο των σχολείων σε λίγο καιρό. Ναι, κοντεύει το κλείσιμο, όπως νιώθετε. Εμείς πάντως είμαστε πολύ χαρούμενες γιατί... Έχει το καλοκαίρι. Αλλά βέβαια υπάρχει και άγχος για όσους πάνε γυμνάσιο εμάς για τις εξετάσεις. Ειδικά για όσους πάνε πρώτη γυμνασίου. Και για αυτό το λόγο μπορούμε να σας βοηθήσουμε για να μην το έχετε αυτό άγχος και να σας πούμε κάποια πράγματα αν θέλετε. Καταρχάς, είναι κάτι εύκολο για την πρώτη γυμνασίου, την παίρνανε όλοι και δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Δηλαδή, ακούστε, πρέπει ας πούμε, αν έχω πάρει εγώ 15 στο πρώτο τετράμινο, αν πάρω 15 και στο δεύτερο έχουμε συνολικά 30 και παίρνω 15 και στις εξετάσεις έχουμε 45. Αυτό το κάνουν δια 3 για να βγάλουν το βαθμό στο τέλος. Ή απλά να ξεπεράσει το 29. Και τότε περνάς, εξετάσεις δεν είναι καθόλου δύσκολες. Αλλά πρέπει να θυμάστε ότι καταρχάς μόλις μπαίνετε στην τάξη, πρέπει να ρωτήσετε κατευθείαν την καθηγήτρια, να αρχίσετε να διαβάζετε θέματα και να ρωτήσετε την καθηγήτρια κατευθείαν για να έχετε απορίες, γιατί μετά από λίγο θα φύγει από την τάξη. Επίσης θα πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί στο να μην πάρετε κανένα σκολάκι μαζί σας, επειδή θα υπάρχουν ελεγκτές μέσα που θα σας κοιτάνε. Ναι, υπάρχουν ελεγκτές όλη την ώρα μέσα. Οπότε προσέξτε. Ναι, πολύ να προσέχουμε με αυτό. Ναι, διότι θα τα χάσουμε όλα, ακόμα και να ξέρεις κάτι και να μην ξέρεις μόνο ένα πράγμα. Άστο και κάτσε να το σκεφτείς μετά. Μόλις τελειώσεις μην βγεις κατευθείαν για να είσαι ο πρώτος που θα βγει. Ο πρώτος συνήθως παίρνει και το χειρότερο βαθμό. Να είσαι ο τελευταίος που θα βγει, αρκεί να έχεις γράψει καλά και να έχεις ελέγξει ό,τι θα σου γράψει. Και να είσαι σίγουρος ότι έχεις κάνει όλα σωστά. Αν δεν είσαι, ξαναέλεγξέ τα. Μέχρι να τελειώσει η ώρα, δεν βιάζεται κανένας. Προσπαθήστε να αρχίσετε να διαβάζετε από νωρίς και να μην το αφήσετε όλο για τις τελευταίες 2 μέρες, 3, επειδή θα είναι πολλά. Ειδικά για τα μαθήματα που είναι 3 ώρα, που γράφουν δηλαδή 2 μαθήματα μαζί. Ας πούμε